Λοιπόν, είμαστε στην Αποστόλου Παύλου, στο τουρκικό προξενείο στην απέναντι πλευρά, στη Στάφυλο Γη. Καλώς να ορίσετε, καλώς να έρθετε. Θα δούμε 3 πιατάκια, 2 κυρίως, 1 σαλάτα. Είμαι ο Θοδωρής Παστρουμάτζης. Καλώς ήρθατε. Δεν συνηθίζεται, αλλά και το νερό όταν το πίνεις, πριν φας, καθαρίζει και η παλέτα. Καλό είναι. Δοκιμάστε το. Πάνω στο δρόμο τρώμε τη σαλατίτσα μας στη Στάφυλο Γη. Γυρνάς το πιατάκι σου και να γευτούμε τη δικιά τους τη signature που λένε τα παιδιά. Τίμιο. Κρουτόν, παρμεζάνα, φύλλα, κοτόπουλο. Εγώ γενικά δεν τρώω σαλάτες, είναι πολύ ωραία σαλάτα. Συνδυαστικά, για μένα μιλάω, ένα κρασί με τη σαλάτα. Είναι μια γεύση. Έχουν έρθει τα μπριζολάκια, τα χοιρινά, λεμού. Εγώ τα συνδυάζω με ένα λευκό κρασάκι. Το βλέπετε. Τάκ. Σερβίρεται με πολλούς τρόπους. Το ξανακλίνεις. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να κλείνεις το κρασάκι σου. Μπαίνουμε να δοκιμάσουμε το μπουρέ πατάτας που το κάνουν εδώ τα παιδιά. Και έχει λίγο λάδι από τρούφα. Παίζω μόνος μου γιατί εγώ θα φάω μόνος μου μαζί με τον Αντώνη. Backstage και το Σωτήρη και το Γιάννη. Και μας λείπει ο άλλος ο Γιάννης και ο άλλος ο Νίκος. Σωστά, ναι. Κόβουμε πάνω εδώ. Βασικά είναι αρκετά μαλακό. Επομένως μπαίνεις κατευθείαν. Πραγματικά μπράβο. Σοταρισμένο τόσο όσο σκάει το λάδι τρούφα πιπίλα λευκής τρούφας. Αυτό λέγεται και βλαστάρι ή τα γνωστά microgreens. Έχει γίνει μια ωραία προσπάθεια στην Ελλάδα που πολλοί το παράγουν. Δοκιμάστε, είναι τόσο δυνατή γεύση. Καιρά το παίζω, αλλά μπορείς να καταλάβεις πόσο καλό είναι το λεμουδάκι του χοιρινού. Είναι ακόμα μαλακό. Είναι σαν να το τρως στο σπίτι σου. Ξεκάθαρα. Όχι αυτή τη γεύση. Έχει σκάσει το γεμιστό, το μπιφτεκάκι. Έχω πιει τα 2 τα κρασάκια. Είναι 50% χοιρινό, 50% μοσχαρίσιο. Είναι και γεμιστό. Κάτι ακόμα σε τρίμα. Λοιπόν, τα βασικά τα πιτάκια τα οποία τα έχουμε μάθει γενικότερα χρόνια τώρα. Θα το πάω λίγο ανάποδα. Υδατάνθρακα με λίγο. Το γυρνάω. Όπως το έχουνε. Και εσύ μάλλον θες να δεις αυτό το μέσα. Ορίστε, δες το μέσα. Είναι τίμιο. Τίμιο, Εγώ να πάρω λίγο αυτό το κομμάτι. Και, σερβίρεται και ωραία μπουγαζομάχαιρο. Όχι, μπαλταδάκι είναι. Γι' αυτό δεν τρώω σαλάτες. Έχω κολλήσει με κάποιο τρόπο στο κρέας. Οκ, τίμιο. Θα φάω και τη σαλάτα, μια θα μου φωνάζει η γυναίκα μου. Πάμε λίγο. Και το γεμιστό μπιφτέκι το συνδυάζουμε με αγιοργητικό σοβίνιον, καμπερνέ. Γεια μας. Είμαστε στην Αποστόλου Παύλου, στο τουρκικό προξενείο στην από εδώ πλευρά. Καλώς ήρθατε στη Στάφυλο Γη.